Σας το διαβάζω σε μετάφραση δική. Από σένα καλήμαχε εξαρτάται αν θα οδηγήσεις την Αθήνα στη δουλεία ή αφού συμβάλλει στην ελευθερία της θα αφήσεις τη μνήμη σου αθάνατη στον υπόλοιπο βίο των ανθρώπων περισσότερο από ό,τι την έχουν αφήσει ο Αρμόδιος και ο Αριστογήτων. Διότι αφότου υπάρχουν Αθηναίοι, τώρα έχουν φτάσει στον πιο μεγάλο κίνδυνο. Και αν δεν υποκύψουν στους μύθους είναι γνωστόν τι θα πάθουν, αφού θα έχουν παραδοθεί στον Ιππία. Αν όμως κατορθώσει και υπερισχύσει αυτή η πόλη, τότε θα μπορέσει να γίνει η πρώτη από όλες τις ελληνικές πόλεις. Και πώς είναι δυνατόν να γίνουν αυτά και πώς εσύ έχεις την εξουσία πάνω σε αυτά, τώρα έρχομαι να σου πω. Εμείς οι στρατηγοί είμαστε 10 και οι γνώμοι μας έχουν διχαστεί. Και οι μισοί λένε να πολεμήσουμε, ενώ οι άλλοι να μην πολεμήσουμε. Αν τώρα δεν πολεμήσουμε, φοβάμαι ότι κάποια μεγάλη αναταραχή, αφού πέσει ανάμεσά μας, θα κλονίσει το πρόβλημα των Αθηναίων, ώστε να μην βρίσκουν. Αν όμως επιτεθούμε αμέσως, προτού γεννηθεί μέσα στην ψυχή των Αθηναίων κάτι σατρό, αν οι θεοί φερθούν δίκαια απέναντί μας, τότε θα μπορέσουμε να υπερισχύσουμε στη σύγκρουση. Όλα αυτά τώρα σε σένα εναπόκεινται και από σένα εξαρτώνται. Αν όμως εσύ προσθεθείς στη δική μου γνώμη, η πατρίδα μας θα είναι ελεύθερη και η πρώτη ανάμεσα στις ελληνικές πόλεις. Εάν όμως εκλέξεις τη γνώμη εκείνων που επιζητούν να αποφύγουν τη σύγκρουση, θα συμβούν τα αντίθετα από όσα απαρίθμησα εγώ.